Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Για μας, σήμερα ολοκληρώνεται ένα τριήμερο παρεμβάσεων που έγιναν από το ΣΥΡΙΖΑ στην περιοχή μας, με την παρουσία της Ηρώς Πηδιώτη που είναι εδώ μαζί μου σήμερα και την ευχαριστώ για όλο το τριήμερο. Με την παρουσία του Χρήστου Καραγιαννίδη, του βουλευτή Δράμας και χτες του Χουσέιν του Ζεϊμπέκ από την Ξάνθη. Για μας είναι μια πρωτόγνωρη διαδικασία αυτή να έχουμε τόσους πολλούς βουλευτές και βεβαίως είναι από τα καλά που έχουμε πλέον ως κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης για να μπορούμε να κάνουμε παρεμβάσεις όσο το δυνατόν με περισσότερη υποστήριξη από την κοινοβουλευτική ομάδα. Να πω ότι ξεκινήσαμε από την Κίσκιανη, όπου ενημερωθήκαμε για το πρόβλημα που υπάρχει εκεί με το αρσενικό στο νερό. Πήγαμε στη Θάσο που κάναμε δύο συσκέψεις, τη μία για τη δασοπροστασία με φορείς του νησιού, το Δήμο κτλ. Και στην άλλη με εργαζομένους από το νησί. Χτες το βράδυ κάναμε την εκδήλωση για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Και σήμερα, μετά από εδώ, θα κάνουμε μία επίσκεψη στα Αλτρά Ελευθερών για να αναδείξουμε και να συνεχίσουμε την παρέμβασή μας στο χώρο εκεί και στην γνωστή ιδιωτικοποίηση. Για μας είναι πάρα πολύ σοβαρά όλα αυτά, η διαχείριση απορριμμάτων, οι παρεμβάσεις που έχουμε κάνει όλο αυτό το διάστημα. Για να πω ότι μας κάνει εντύπωση ότι ένα τόσο σοβαρό θέμα, όπως είναι η διαχείριση απορριμμάτων, δεν είχε την αντίστοιχη, αν θέλετε, παρουσία η τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν είναι δυνατόν ούτε ένας δήμαρχος από την περιοχή, ούτε ή τα δημοτικά συμβούλια να μην ενδιαφέρονται για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Και να είναι ένας δήμαρχος από τη Δράμα, ή ξέρω εγώ να έρχεται ο δήμαρχος Καβάλας να κάνει δηλώσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και μετά να εξαφανίζεται. Το θέμα είναι να συζητήσουμε, να ακούσουμε όλες τις προτάσεις και νομίζω ότι η παρέμβαση του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης με μια ολοκληρωμένη θέση πάνω σε αυτό έχει να προσφέρει και όχι να περιχαρακώσει τα πράγματα. Έχει να προσφέρει λύσεις, έχει να προσφέρει μια άλλη άποψη στη διαχείριση. Και νομίζω ότι πρέπει η τοπική αυτοδιοίκηση να είναι ανοιχτή σε οποιαδήποτε άποψη, είναι προς τη θετική κατεύθυνση και να μην περιχαρακώνεται στα στενά κομματικά πλαίσια. Αυτά από μένα, ο λόγος είναι εδώ του Διότι. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την παρουσία σας και ευχαριστώ πάρα πολύ και την Νομοθετική Επιτροπή της Καβάλας και της Δράμας και της Ξάνθης που με καλέσαν εδώ. Δύο λόγια, έτσι λίγο απολογιστικά για την περιοδία που κάναμε χθες και στη Θάσο και για την ημερίδα που διοργανώσαμε χθες για την διαχείριση των απορριμμάτων. Το κομμάτι της προστασίας, ούτως ή άλλως, είναι νομίζω η υπόθεση αυτή είναι ούτως ή άλλως νούμερο 1 αυτή την περίοδο, γιατί προβλέπεται τουλάχιστον από τους μετεωρολόγους ότι θα έχουμε ένα πολύ καυτό καλοκαίρι. Η συνάντηση με τους φορείς της περιοχής εκεί της Στάσου και με τον Δασάρχη και με τον Δήμο και με τον Διευθυντή της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας του Πυροσβεστικού Σταθμού ανέδειξε ζητήματα τα οποία δεν αφορούν μόνο τη Θάσο, αλλά αφορούν σε ολόκληρη την Ελλάδα, σε ό,τι αφορά στην έλλειψη προσωπικού, σε ό,τι αφορά στην έλλειψη συντονισμού, στο γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλά υπουργεία τα οποία και το προηγούμενο διάστημα αλλά και τώρα δεν μπορούσαν ποτέ να συντονιστούν και να εκπονήσουν ένα πρόγραμμα πυροπροστασίας για όλη τη χώρα. Ούτως ή άλλως η έλλειψη πόρων και στο ΣΟΤΑ, η έλλειψη, όπως είπα πριν, προσωπικού και υλικοτεχνικού δυναμικού, το γεγονός ότι υπάρχει ένας παπάλαιος στόλος και ούτως ή άλλως αν γίνει μια φωτιά είναι πολύ δύσκολο να την καταστήλουν. Και το γεγονός ότι όλο το προηγούμενο διάστημα δεν δίνονται ελάχιστα χρήματα για το κομμάτι της πρόληψης, αυτό αναδείχθηκε για τη χθεσινή συζήτηση με τους φορείς. Ειδικά για το νησί της Θάσου, που είναι ένας παράδεισος ούτως ή άλλως σε σχέση με το δασικό της πλούτο, θα πρέπει να αναδείξουμε ότι το δάσος μπορεί να είναι πηγή πλούτου για την περιοχή. Και με οποιοδήποτε τρόπο και με οποιοδήποτε, αν θέλετε, κόστος θα πρέπει να προστατευτεί για να μπορέσει ούτως ή άλλως αυτό το νησί που έχει πάρα πολλές ούτως ή άλλως στο παρελθόν κακές μνήμες από πυρκαγιές, να μπορέσει και να προστατευτεί και να μπορέσει ένας κόσμος ο οποίος το καλοκαίρι πηγαίνει και το επισκέπτεται, να συνεχίσει να πηγαίνει. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, έτσι λίγο απολογιστικά,
είναι ότι χθες προσπαθήσαμε μαζί με τον Μινάτα Μοναστηρίδη και τον Γιάννη τον Γρηγοριάδη, τους άλλους δύο μιλητές, στη χθεσινή μερίδα για τη διαχείριση των απορριμμάτων και να αναδείξουμε το σχεδιασμό της κυβέρνησης σε σχέση με τη διαχείριση, αλλά και προσπαθήσαμε να προβάλλουμε τη δική μας αναλλακτική πρόταση γι' αυτό. Νομίζω ότι δύο-τρία στοιχεία έτσι περιληπτικά έχουν τη σημασία τους. Ότι η κατάσταση στην Ελλάδα στο ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων, αν δεν ήταν κακή, να το πω, ήταν τουλάχιστον τριφτακοσμική. Και ο σχεδιασμός που προωθείται από την κυβέρνηση μπορεί, δηλαδή με στοιχεία έτσι, που προσπαθήσαμε να το αποδείξουμε, συνιστά και ένα οικονομικό και ένα περιβαλλοντικό σκάνδαλο. Οι συμπράξεις δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, και νομίζω ότι αυτό πρέπει να γίνει και γνώση, να γίνει και οι πολίτες κοινωνοί, πέραν το ότι προωθούν συγκεκριμένες τεχνολογίες, οι οποίες μπορεί να είναι πολύ επιβλαβείς και για την υγεία και για το περιβάλλον, συνιστούν και ένα οικονομικό σκάνδαλο, γιατί φανταστείτε ότι διάφοροι μυστήρες εντός εισαγωγικών που οικοδοτούνται με δημόσιους πόρους για να μπορέσουν να φτιάξουν διάφορα εργοστάσια επεξεργασίας ανά την Ελλάδα. Με αυτόν τον τρόπο ακυρώνεται στην πράξη η ανακύκλωση, παραβιάζουν ουσιαστικά και ευρωπαϊκές κατευθύνσεις και ευρωπαϊκές οδηγίες. Και αυτό, τα 4 στάδια που κι εμείς ως ΣΥΡΙΖΑ, και δεν είμαστε πρωτοπόροι σε αυτό, αλλά συντασσόμαστε με ένα ολόκληρο ευρωπαϊκό πλαίσιο και με χώρες της Ευρώπης που είναι πολύ προωθημένοι μπροστά στο κομμάτι της ανακύκλωσης, της κομποστοποίησης και της επαναχρησιμοποίησης. Τα 4 στάδια για την πρόληψη, την επανάχρηση, την ανάκτηση και τη διάθεση είναι, αν θέλετε, ο δικός μας στόχος για να πούμε ότι προχωράμε σε μια διαφορετική κατεύθυνση στο κομμάτι των απορριμμάτων. Το επιχείρημα της κυβέρνησης ότι δεν υπάρχουν χρήματα, νομίζω από την ίδια την προσπαθήσαμε να αναδείξουμε χθες ότι το να δοθούν στο ιδιωτικό τομέα είναι πολύ πιο ακριβό από το να παραμείνει η διαχείριση των απορριμμάτων, αφορά και πόρο ούτως ή άλλως ανάπτυξη επικοινωνία στο δημόσιο. Αυτά έτσι λίγο για την επίσκεψή μας εδώ. Έτσι θα ήθελα να κάνω και 2-3 γενικά πολιτικά σχόλια. Βλέπουμε ότι η κυβέρνηση Σαμαρά, μετά αυτό το περίφημο success story και τις διάφορες επισκέψεις που έκανε στο εξωτερικό με αποκορύφωμα την επίσκεψη στην Κίνα, προσπαθεί να δημιουργήσει ένα τεχνητό κλίμα αισιοδοξίας. Επί της ουσίας όμως ο κόσμος, αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα, η πραγματικότητα μάλλον είναι αποκαλυπτική, γιατί συνεχίζει η κυβέρνηση αυτή να φέρνει νομοθετήματα τα οποία κόβουν ακόμα περισσότερο, ακόμα πιο πολύ τα εισοδήματα και τις συντάξεις των ανθρώπων, χτυπούν τα μικρομεσαία στρώματα και δεν φορολογείται ο μεγάλος πλούτος, αλλά η συνήθις ύποπτη, και προχωρεί και σε απολύσεις σε ιδιωτικό τομέα, στον δημόσιο τομέα. Φυσικά ο ιδιωτικός τομέας τόσο ή άλλως είχε πληγεί με όλες αυτές τις πολιτικές και προχωράει και στο κομμάτι των ιδιωτικοποιήσεων, που αφορμή το οποίο θα κάνουμε μετά και την επίσκεψη. Νομίζω ότι ο κόσμος πια έχει αντιληφθεί ότι με αυτή την πολιτική, με αυτή την αδιανόητη νεοφιλελεύθερη πολιτική, το πράγμα δεν βγαίνει. Και όσο και να προσπαθεί η κυβέρνηση να δημιουργήσει τεχνητές ενέσεις αισιοδοξίας, νομίζω ότι στην πραγματικότητα ο κόσμος είναι κουβός και είναι και ένα καζάνι που βράζει. Εδώ δεν μπορώ να μην αναφερθώ και στην κατάσταση που συμβαίνει τώρα στην Τουρκία, που στην ουσία δημιουργήθηκε μια εξέγερση από ένα απλό περιστατικό, το γεγονός της περάσπισης ενός δημόσιου χώρου, ένα περιβαλλοντικό λόγο, την περάσπιση ενός δημοσίου πάρκου, για να μην γίνει εμπορικό κέντρο. Και τελικά αποκαλύφθηκε ότι υπάρχει σύγκρουση δύο κόσμων. Όχι αυτό που προσπαθούν να περάσουν από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αυτή η προπαγάνδα, αλλά υπάρχει μια σύγκρουση δύο κόσμων, του κόσμου της εργασίας και του κόσμου των μεγάλων επιχειρηματιών που προωθεί ο ίδιος ο Ερντογάν. Θέλω να πω ότι η Τουρκία και οι εικόνες που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, οι εικόνες αδιανόητης καταστολής και οι εικόνες να προσπαθήσει, αν θέλετε, το ίδιο το κίνημα που έχει βγει στους δρόμους, και ο ίδιος ο κόσμος που έχει βγει στους δρόμους να περιοριστεί και να καμφθεί, αποκαλύπτει, αν θέλετε, και λίγο εικόνες από το μέλλον να συνεχιστεί την κατάσταση αυτή στην Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι η Τουρκία είχε περάσει και αυτή από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τελευταία ήταν το 2001, και μην ξεχνάμε ότι ο Ερντογάν είναι και αυτός υπηρέτης μιας ακραίας πολιτικής, την οποία προσπαθεί να εφαρμόσει στην Τουρκία, που δημιουργεί τεράστιες ανισότητες, που δημιουργεί περιορισμούς ανθρωπίνων δικαιωμάτων και τελικά χρησιμοποιεί το όπλο της καταστολής για να κάμψει αυτό το πρόβλημα των ανθρώπων. Τέλος, για να μην σας καθυστερώ άλλο, υπάρχει το τελευταίο δεκαήμερο και λίγο πιο πολύ
μια τεράστια συζήτηση σε σχέση με τον αντιρατσιστικό νόμο και αυτό προσπαθούσε να κατεβάσει η κυβέρνηση, το πήρε πίσω με το νομοσχέδιο Ρουπακιώτη, η Δημάρ κτλ. Αν το ζήτημα είναι τόσο σημαντικό, πραγματικά θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε από τη δικιά μας πλευρά ως τραγέλαφο. Δείχνει βέβαια και τις ίδιες τις αδυναμίες, αν το θέλετε, και τις ίδιες τις διαφορετικές απόψεις οι οποίες υπάρχουν μέσα στην τρικοματική κυβέρνηση. Παρ' όλα αυτά, και ο τρόπος διαχείρισης του θέματος από το ΠΑΣΟΚ και την Δημάρ, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο η Νέα Δημοκρατία υποστηρίζει ότι οι δικές της προσθήκες, οι τροπολογίες είναι αυτές που θα λύσουν το πρόβλημα και ότι ο προηγούμενος αντιρατσιστικός νόμος του 1979 είναι επαρκή, νομίζω ότι δείχνει ότι η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση Σαμαρά δεν κλείνει ουσιαστικά τις πόρτες με τον ναζισμό και τον φασισμό, ότι αφήνει, αν θέλετε, ανοιχτές τις θύρες με τη Χρυσή Αυγή. Αν και εδώ να πούμε ότι με τον τρόπο με τον οποίο, το λέει πολύ χαρακτηριστικά, υπόθηκε κεντρικά ότι συνεχίζει το φλερτ, μόνο που πέραν του φλερτ, ακόμα και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και της κυβέρνησης χρησιμοποιούν μια ακροδεξιά ρητορία που ρίχνει νερό, αν θέλετε, στο μήλος Χρυσής Αυγής. Το ζήτημα του ρατσισμού και το ζήτημα του φασισμού και του ναζισμού με αυτό το αδιανόητο μόρφωμα της Χρυσής Αυγής δεν αντιμετωπίζεται φυσικά μόνο με τους νόμους, παρότι είναι σημαντικό, αλλά θα πρέπει να δημιουργηθεί ένα μέτωπο από τον κόσμο και την κοινωνία αποτροπής και περιορισμού και αν θέλετε να τους πάμε στο περιθώριο αυτούς τους ανθρώπους που σπέρνουν το μίσος ενάντια σε μετανάστες, ενάντια σε οποιαδήποτε άλλη άποψη και ενάντια σε οποιοδήποτε αδύναμο αυτή τη στιγμή, είτε είναι άνθρωπος με ειδικές ανάγκες, είτε έχει διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό, είτε όπως είπα έχει διαφορετική φυλετική καταγωγή, είτε ακόμα, γιατί ενώ η Χρυσή Αυγή θεωρήθηκε ότι ήταν ένα κόμμα το οποίο είναι αντισυστημικό, επί της ουσίας τους μόνους στους οποίους επιτίθεται είναι οι άνθρωποι της αριστεράς και οι άνθρωποι που θέλουν να ανατρέψουν, αν θέλετε, αυτή τη συγκεκριμένη πολιτική.